6 χρόνια στο δημοτικό. 6 χρόνια στο γυμνάσιο. Τότε ακόμα δεν ήταν το λύκειο. 6 χρόνια στο πολυτεχνείο. 6 χρόνια στο εξωτερικό. Τι ακριβώς σπουδάσες? Μηχανολόγος, μεταλλιολόγος, με ειδικότητα στις ψυκάμινους. Δεν ήξερες ότι υπάρχει κίνδυνος να μείνεις χωρίς δουλειά? Η επιλογή δεν έγινε τυχαία. Όταν ήμουν στο Λονδίνο και αναζητούσα τι τομέα θα διαλέξω, η κυβέρνηση εξήγηλε νέα μέτρα για την αξιοποίηση του ορυκτού μας πλούτου. Αυτό για μένα άνοιγε ένα δρόμο για επιστημονική ειδίκευση ανωτέρω επίπεδου. Βέβαια, εκείνο τον καιρό ένας μεγαλοβιομήχανος έλεγε ότι ο ορυκτός μας πλούτος είναι πρίκα της καθυστερημένης Ελλάδας για το γάμο της με την προηγούμενη Ευρώπη. Έχω όλα τα στοιχεία να χρειαστείς. Αυτό εγώ τότε δεν το έλαβα υπόψη μου. Γιατί σκέφτηκα και είπα, τι πάει να κάνει αυτός, πάει να τα βάλει με το κράτος? Πού να ξέρω όμως ότι κράτος στην ουσία είναι αυτός. Όχι μόνο το ορυκτό μας πλούτο δώσαμε πρίκα στην ΕΟΚ, κυρίως στην ΕΟΚ, αλλά όλη την Ελλάδα. Πού να φανταστώ εγώ όταν σπούδαζα επιστήμονας ότι θα γινόμουν μια πρίκα. Όλη η παιδεία έχει γίνει μια πρίκα. Τι τα θες, φίλε μου? Η ουσία είναι ότι αυτοί δεν είναι πατριώτες. Τι είναι αυτά που λες, γε μου?